σκαλοπάτι, αλλά όταν πρωτοπάτησε το σκαλοπάτι, δεν σου είπα, παιδιά μου, τι όμορφος χώρος. Και τον ακούω ότι είναι, του έλεγα πριν ότι είναι φινετσάτος. Δηλαδή αυτό σπανίζει στις μέρες μας, ο καλλιτέχνης να είναι εκλεπτισμένος, να είναι καλλιτέχνης. Να μην είναι αυτό που λέμε, θέλω να δείξω αυτό που είναι. Και το εννοώ. Δεν βρίσκω τη λέξη ακόμα. Πάμε λοιπόν, δεν το έχω ξαναπεί, θα μου θυμίσει τα λόγια. Η ώρα που γεννιέται ζωή, η ώρα που ταιριάζει από πρωί σου μαζί με τη δική μου αναπνοή. Κι αν είναι η αρχή στη καλή φορά, Θέλεις τις μάζες μου γι' αυτό. Η πιο μεγάλη ώρα είναι τώρα, η ώρα που μ' αρέσει να πονώ, η ώρα που σου δίνω την ψυχή χωρίς να νιώθω